Καλημέρα από την Κυριακάτικη αγορά του Δοξάτου. Θέλουμε να αναγγείλουμε κάνα δυο πράγματα. Ένα πράγμα είναι ότι θα αναλάβουμε εμείς αυτή την τοπική μας κοινωνία. Θέλουμε να κάνουμε για το πρόβλημα της λειψιδρίας του καλοκαιριού ένα τεχνικό έργο που να είναι αντισταθμιστικό και να ποτίζεται αυτόματα όλος ο κάμπος δίχως πετρέλα και δίχως μοτόρια. Είναι μια καινοτομία τέτοια που θα γίνει για να ωφεληθούν οι αγρότες. Ένα άλλο που θέλουμε να κάνουμε είναι για τουριστικό εδώ έργο. Θα κάνουμε το ποταμό Ζυγάκτη από τους αρχαίους, μην τον πιο αρχαίο, αλλά από τους αρχαίους ποταμούς στον κόσμο. Είναι ο ποταμός Ζυγάκτης και τα μοναστήρια πάνω από το Ζυγάκτη είναι από τα πιο αρχαία μοναστήρια στην Ελλάδα. Ένα άλλο που θέλουμε να πάμε σε ένα άλλο πρόβλημα τώρα. Ακούμε ότι λόγω του ότι εμείς σαν λαός της Μεσογείου, ο ελληνισμός, και είμαστε οι πρώτοι άνθρωποι στον πλανήτη Γη επάνω, είμαστε παραδοσιακά με τη μεσογειακή διατροφή. Δηλαδή ζώα, γάλα, κρασί, σιτηρά και τέτοια δημητριακά. Δεν μπορεί τώρα να τρώμε εμείς όπως τρώνε οι Κινέζοι ακρίδες και τσιζίκια. Άντε και πήγαμε εκεί. Τα τσιζίκια πώς θα κρατήσουν, θα εξαφανιστούν και αυτά. Οπότε εμείς παραμένουμε σταθεροί στη διατροφή μας αυτήν την μεσογειακή, που είναι η πιο καλή διατροφή μέσα στην κοινωνία του πλανήτη Γη. Και από ό,τι άκουσα μια πληροφορία ότι κατευθείαν στήθηκε και στη Λάρισα, από ό,τι είχα μια πληροφορία, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια ή όχι, αυτό είναι ερωτηματικό, ότι στήθηκε μια εταιρεία για να κάνει τέτοια άλαβρα από αυτά τα σκευάσματα που θέλουν να προωθήσουν. Εν πάση περιπτώσει, εμείς είμαστε στην άλλη πλευρά του νομίσματος, σταθεροποιούμε την κατάσταση της μεσογειακής διατροφής και είμαστε εκεί παρόν, διότι μετά τα πρόβατα θα έρθουν οι αγελάδες, θα έρθουν μετά το ανθρώπινο είδος και δεν ξέρουμε πού θα πάμε. Πάμε στη γενιά του Νταβός, δηλαδή τα ρομπότ. Θα συγκρουστεί η ανθρωπότητα με τα ρομπότ. Πού πάει αυτή η κατάσταση όλη? Έχει ξεφύγει η κατάσταση και πρέπει άμεσα να αντιδράσουμε. Άμεσα να μπούμε δυνατά σε μια τέτοια φάση που να ξέρουμε τι ψηφίζουμε. Είμαστε εδώ, είμαι υποψήφιος πολιτευόμενος, είμαι στα εθνικά και στα τοπικά σαν δήμαρχος και σαν βουλευτής. Και αν έρθουν κάποιοι άλλοι που είναι υπέρ της πατρίδος αυτής να μας στηρίξουν, είμαστε εδώ να έρθουν κοντά μας. Διότι η δικιά μου οικογένεια είναι μια οικογένεια παραδοσιακή, αγροτική και κτηνοτροφική από τον Πόντο, στη Ρωσία και στην Ελλάδα. Εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα, αλλά οι παππούδες μου ήταν από τον Πόντο. Πήγαν στη Ρωσία και μετά ήρθαν εδώ. Λοιπόν, έχουμε μια παράδοση τέτοια. Θα το πω και εδώ ότι ένας από τους παππούδες μου ήταν ο Γκοτζά Αναστάση. Αυτός ο άνθρωπος ήταν ο Αναστάσης Παπαδόπουλος, ο οποίος ήταν στον Πόντο ο αρχηγός των επαναστατών κατά του συστήματος εκεί, που εξολόθησαν ένα ποντιακό στοιχείο όπως και την Καπαδοκία, τη Μικρά Ασία, τη Θράκη και όλο τον ελληνισμό. Είμαστε εμείς εδώ, στηρίζουμε αυτήν και με την τοπική κοινωνία εδώ, γιατί όλοι οι Έλληνες είμαστε, θα κατέβουμε και θέλουν να μας στηρίξουν όλοι αυτοί οι Έλληνες, όλος ο ελληνισμός, για να πάμε στο επόμενο σκαλοπάτι, να πάμε σε μια άλλη φάση με το ανθρώπινο περιβάλλον, να έχουμε καινοτόμες τέτοιες καταστάσεις που θα παράξουμε αυτά που μας προσφέρει η φύση, διότι η Γη γεννήθηκε πριν 13 δισεκατομμύρια, 800 εκατομμύρια χρόνια, το ανθρώπινο είδος γεννήθηκε πριν 3,5 δισεκατομμύρια με 3 δισεκατομμύρια, 800 εκατομμύρια ξεκίνησε τα κύτταρα και τα πολυκύτταρα, η ζωή στη φύση, και μετά τα ζώα και ο άνθρωπος. Να μην πολυλογούμε. Είμαστε οι πρώτοι κάτοικοι της Γης, ήταν η Παγαία που λέμε και μετά γίνανε οι Ήπειροι. Είμαστε οι πρώτοι εδώ και αυτό το πράγμα το στηρίζουμε. Εμείς είμαστε πατριώτες
Αγαπούμε την πατρίδα μας, αγαπούμε το έθνος μας, αγαπούμε το λαό που ζει πάνω στον πλανήτη Γη με φυσικό τρόπο και όχι να καταστρέφουμε το περιβάλλον. Αυτά ήθελα να πω από τον παγκόσμιο πρωταθλητή βαρέων βαρών, Τζο Γκρικ. Και η καταγωγή μας είναι από τον Άγιο Θανάσιο Δράμας και πιστεύω να πούμε και εκτενέστερα και άλλα τέτοια βίντεο στο μέλλον. Ευχαριστώ πολύ, να είμαστε όλοι καλά. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, να έχουμε την υγεία τους. Σήμερα είναι και του Αγίου Ελευθερίου και καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο με υγεία, αν δεν κάνουμε κανένα άλλο βιντεάκι πιο μπροστά. Να είστε καλά, γεια σας.